Γεια σας. Όπως ανέφερα στο προηγούμενο βίντεο, το σημερινό βίντεο θα είναι λύση εξισώσεων στο R με χρήση των συναρτήσεων Lambert W+1 και W0. Θα λύσουμε εξισώσεις της μορφής χ επί e στη χ ίσον b και εξισώσεις οι οποίες δεν είναι ακριβώς αυτής της μορφής, αλλά με κατάλληλες πράξεις και μετασχηματισμούς καταλήγουν σε αυτήν τη μορφή. Για τη λύση των εξισώσεων αυτών είχαμε μελετήσει τη συνάρτηση f από το r στο r με f του χ ίσον χ επί e στη χ για κάθε χ που ανήκει στο R. Η μελέτη αυτή έγινε διεξοδικά στο προηγούμενο βίντεο. Εδώ θα αναφέρω μόνο τα συμπεράσματα αυτής της μελέτης. Τα συμπεράσματα λοιπόν αυτής της μελέτης είναι τα εξής. Πεδίο ορισμού το μείον άπειρο συνάπειρο. Δύο χαρακτηριστικές τιμές που μας ενδιαφέρουν είναι το μείον 1 και το 0. Η εικόνα του μείον 1 με τη συνάρτηση αυτή είναι το μείον 1 δια e, η εικόνα του μηδενός είναι το 0, ενώ το όριο στο μείον άπειρο της f είναι το 0. Αυτά υπάρχουν στο προηγούμενο βίντεο με τις αποδείξεις τους και η εικόνα στο συνάπειρο είναι το συνάπειρο. Ονομάζουμε Δ1 το διάστημα από το μείον άπειρο μέχρι το μείον 1 και Δ2 το διάστημα από το μείον 1 μέχρι το συνάπειρο. Στη μελέτη αυτής της συνάρτησης αποδείξαμε ότι η συνάρτηση F είναι στο διάστημα αυτό γνησίως φθήνουσα και στο διάστημα αυτό γνησίως αύξουσα. Στο σημείο μείον 1 παίρνει ελάχιστη τιμή μείον 1 δια e. Αυτή η τιμή μείον 1 δια e θα μας χρειαστεί είναι μείον 0,36788. Θα μας χρειαστεί για τη λύση όλων των εξισώσεων και καλά θα είναι να την απομνημονεύσετε. Όπως βλέπετε, στο διάστημα μείον άπειρο μέχρι μείον 1, η συνάρτηση παίρνει τιμές του διαστήματος από το μείον 1 δια e μέχρι το 0, αλλά τις ίδιες τιμές παίρνει η συνάρτηση f και από το διάστημα μείον 1 μέχρι 0, που οι τιμές της βρίσκονται πάλι στο ίδιο διάστημα μείον 1 δια e μέχρι 0. Δηλαδή μια τιμή που παίρνουμε εδώ, ας πούμε το μείον 0,2, την παίρνουμε και από εδώ. Αυτό σημαίνει ότι η συνάρτηση F δεν είναι 1 προς 1, επομένως η συνάρτηση F δεν έχει αντίστροφη. Αν όμως θεωρήσουμε τον περιορισμό της F στο διάστημα Δ1, δηλαδή αν θεωρήσουμε τη συνάρτηση F1 από το Δ1 στο R με τύπο F1 του χ ίσον χ επί e στη χ. Αυτό σημαίνει περιορισμός, συνάρτηση με τον ίδιο τύπο αλλά με μικρότερο πεδίο ορισμού. Τότε στο διάστημα αυτό η συνάρτηση F1 είναι γνησίως φθήνουσα, άρα η F1 στο διάστημα αυτό είναι συνάρτηση 1 προς 1, επομένως υπάρχει η αντίστροφη της F1, η οποία είναι η W+1. Η W+1 λοιπόν έχει ως πεδίο ορισμού ως αντίστροφη της F1
η Fn, η W πλην 1, έχει πεδίο ορισμού το σύνολο των εικόνων F του Δ1, που όπως είπαμε είναι το μείον 1 δια E μέχρι 0. Αυτό σημαίνει ότι δεν υπάρχει W πλην 1 του 2, αφού το 2 δεν ανήκει στο πεδίο ορισμού. Το σύνολο τιμών της συνάρτησης αυτής της W πλην 1 είναι προφανώς το Δ1, που είναι το μείον άπειρο μείον 1. Αυτό σημαίνει ότι όλες οι εικόνες W πλην 1 του Χ ανήκουν στο διάστημα αυτό μείον άπειρο μείον 1. Αν πάρουμε εδώ κάποιο στοιχείο Χ, η εικόνα του με την F είναι το F του Χ, που είναι Χ επί E στη Χ. Με την αντίστροφη συνάρτηση, η εικόνα του Χ επί E στη Χ είναι ο αριθμός Χ. Δηλαδή ισχύει ότι W-1 του Χ επί E στη Χ ίσον Χ. Αλλά προσέξτε για ποια Χ. Μόνο για τα Χ του διαστήματος μείον άπειρο μείον 1. Όχι για όλα τα Χ. Αυτή λοιπόν είναι η συνάρτηση W πλην 1, που είναι η αντίστροφη της F1. Η F1 ήταν αυτή η συνάρτηση με τον ίδιο τύπο. Έχει πεδίο ορισμού αυτό, από το μείον 1 δια E μέχρι το 0, σύνολο τιμών από το μείον άπειρο μείον 1, και έχει την ιδιότητα αυτή. Αντίστοιχα τώρα, αν θεωρήσουμε τον περιορισμό F2 της F από το διάστημα Δ2, δηλαδή από το μείον 1 συν άπειρο στο R, η συνάρτηση F2 στο διάστημα από το μείον 1 μέχρι το συν άπειρο είναι γνησίως αύξουσα. Άρα η F2 είναι και 1 προς 1. Άρα υπάρχει η αντίστροφη της F2 στο διάστημα αυτό, την οποία συμβολίζουμε με W0. Η W0 λοιπόν είναι η αντίστροφη της συνάρτησης F2, που έχει αυτό το πεδίο ορισμού και τον ίδιο τύπο. Εδώ είναι η W0. Η W0 λοιπόν έχει ως πεδίο ορισμού το σύνολο τιμών του διαστήματος αυτού, που είναι το μείον 1 δια E μέχρι συνάπειρο. Αυτό ήταν το F2 του Δ2 και έχει σύνολο τιμών το διάστημα αυτό, το Δ2. Αυτό είναι το πεδίο ορισμού της W0, επομένως δεν υπάρχει το W0 του μείον 3 παραδείγματος χάρη, διότι το μείον 3 δεν ανήκει στο πεδίο ορισμού. Επίσης το σύνολο τιμών είναι αυτό, που σημαίνει ότι όλες οι εικόνες W0 του Χ ανήκουν στο διάστημα αυτό μείον 1 συνάπειρο. Θέλω να τονίσω εδώ ένα λάθος το οποίο γίνεται, και είναι το εξής. Σε μια εξίσωση της μορφής αυτής, Χ επί E στη Χ ίσον B, εφαρμόζεται η συνάρτηση W0, την οποία συμβολίζουμε και με W, χωρίς να μελετάτε αν αυτό το B ανήκει στο πεδίο ορισμού της W0. Αυτή η σχέση, το Χ δηλαδή ίσον W του B, ισχύει μόνο για τα Χ τα οποία ανήκουν από το μείον 1 μέχρι το συνάπειρο. Δεν μπορούμε να γράψουμε W0 του μείον 3 όπως εξήγησα. Αυτό δεν υπάρχει. Αν πάρουμε ένα Χ το οποίο ανήκει στο διάστημα μείον 1 συνάπειρο, εδώ, η εικόνα του είναι με την F ή και με την F2 η Χ ή στη Χ, και με την αντίστροφη συνάρτηση η εικόνα του Χ επί στη Χ είναι το Χ. Δηλαδή,
W0 του χ επί ή στη χ ίσον χ για όλα τα χ που ανήκουν στο μείον ένα συνάπειρο. Όχι για άλλα χ. Και ξαναλέω, το συνηθισμένο λάθος είναι να χρησιμοποιείται αυτή η σχέση για όλα τα χ που ανήκουν στο R. Όχι. Ισχύει μόνο για τα χ που ανήκουν από το μείον 1 μέχρι το συνάπειρο. Θα τα κάνω αυτά πιο συγκεκριμένα. Ο αριθμός μείον 2 προφανώς ανήκει εδώ. Η εικόνα του με την F, άρα και με την F1 είναι το μείον 2 ή στην μείον 2. Αυτός ο αριθμός μείον 2 ή στην μείον 2 τον βάζω με προσέγγιση εκατοστού, δεν γράφω άλλα δεκαδικά ψηφία, είναι περίπου το μείον 0,27. Επομένως, με την αντίστροφη συνάρτηση, με την W πλην 1, η εικόνα του μείον 2 ή στην μείον 2, δηλαδή η εικόνα του μείον 0,27, είναι ο αριθμός μείον 2. Προσέξτε όμως ότι αυτό το μείον 0,27 βρίσκεται και εδώ μέσα. Εδώ λοιπόν υπάρχει πάλι το μείον 2 ή στην μείον 2, που είναι το μείον 0,27. Επομένως, δηλαδή ανήκει αυτό στο πεδίο ορισμού της W0, επομένως υπάρχει και η εικόνα W0 του πλην 2 ή στην μείον 2. Αλλά η εικόνα αυτή ανήκει στο διάστημα αυτό. Δεν είναι το μείον 2. Αυτή η εικόνα είναι το μείον 0,40 περίπου. Και δεν είναι ίση με το μείον 2. Η εικόνα αυτή, επαναλαμβάνω, W0 του μείον 2 ή στη μείον 2 δεν είναι μείον 2. Μείον 2 είναι με τη συνάρτηση W πλην 1. Έτσι λοιπόν, δεν μπορείτε να γράψετε αυτό εδώ, ότι το W0 αυτού είναι το μείον 2. Αντίστοιχα, αν πάρετε τον αριθμό μείον 0,2 που ανήκει στο διάστημα αυτό, με τη συνάρτηση F έχει μια εικόνα μείον 0,2 επί ή στην μείον 0,2. Αυτός ο αριθμός είναι ο μείον 0,16, δεν γράφω άλλα δεκαδικά ψηφία. Αυτός όμως ο αριθμός, ο μείον 0,16, βρίσκεται και εδώ, το ίδιο διάστημα είναι. Επομένως το μείον 0,16 είναι και η εικόνα κάποιου χ που ανήκει στο διάστημα μείον άπειρο μείον 1. Με τη συνάρτηση W0, που είναι η αντίστροφη της F2, η εικόνα του μείον 0,2 επί ή στην μείον 0,2, η εικόνα αυτού είναι ο αριθμός μείον 2, μείον 0,2. Αλλά με τη συνάρτηση W πλην 1, η εικόνα του μείον 0,2 επί ή στην μείον 0,2 δεν είναι το μείον 0,2, αλλά είναι ένας αριθμός του διαστήματος μείον άπειρο μείον 1. Ο αριθμός αυτός είναι το μείον 2,86 με δύο δεκαδικά ψηφία. Έτσι λοιπόν αυτή η εικόνα δεν είναι ίση με μείον 0,2. Αυτό ισχύει για την W0, όχι όμως για την W πλην 1. Όπως εδώ η εικόνα με την W πλην 1 αυτού είναι το μείον 2, ενώ η εικόνα με την W0 του ιδίου στοιχείου είναι διαφορετική. Εδώ γίνονται, όπως εξήγησα, πολλά λάθη. Τώρα, πόσες λύσεις έχει η εξίσωση χ επί ή στη χ ίσον b και πώς βρίσκονται αυτές. Από τη μελέτη του πίνακα αυτού προκύπτει το πόσες λύσεις υπάρχουν σε κάθε περίπτωση. Θα λύσουμε την εξίσωση
ψ επί στην ψ ίσον b για όλες τις τιμές του b από το μείον άπειρο μέχρι το συνάπειρο. Η εξίσωση είναι λοιπόν έβαλα άλλη ονομασία στη μεταβλητή ψ, γιατί στη θέση του ψ δεν θα έχουμε πάντα το χ, μπορούμε στη θέση του ψ να έχουμε το 2χ, το L χ ή οτιδήποτε άλλο. Εδώ είναι οι χαρακτηριστικές τιμές, το μείον 1 δια ι. Μείον 1 δια ι και το 0. Αν ο π είναι εδώ, δηλαδή είναι μικρότερος του μείον 1 δια ι, η εξίσωση είναι αδύνατη. Αυτή ήταν η ελάχιστη τιμή της συνάρτησης και δεν μπορεί το ψ επί ι στην ψ να πάρει τιμή μικρότερη από το μείον 1 δια ι. Η εξίσωση τότε είναι αδύνατη. Αν το π είναι ίσο με μείον 1 δια ι, την τιμή μείον 1 δια ι την παίρνει η συνάρτηση η F μόνο για την τιμή χ ίσον πλην 1. Αν λοιπόν το π είναι ίσο με μείον 1 δια ι, έχουμε μία ρίζα ίση με πλην 1. Αν το π είναι εδώ ανάμεσα, εδώ είναι το σημείο που δημιουργούνται τα προβλήματα. Αν το π είναι ανάμεσα στο πλην 1 δια ι και το 0, βρίσκεται εδώ. Και υπάρχουν οι δύο λύσεις. Μία λύση που βρίσκεται με την w πλην 1 και ανήκει στο διάστημα μείον άπειρο μείον 1 και μία λύση που βρίσκεται στο διάστημα μείον 1 0 και βρίσκεται με τη συνάρτηση w0. Αν λοιπόν έχουμε μείον 1 δια ι μικρότερο b μικρότερο του μηδενός, δύο ρίζες. Η ψ1 είναι η w μείον 1 του b που ανήκει στο διάστημα μείον άπειρο μείον 1 και η ψ2 που είναι w0 του b που ανήκει στο διάστημα μείον 1 μέχρι 0. Στην περίπτωση αυτή δηλαδή πρέπει να εφαρμόζονται και οι δύο συναρτήσεις Λαμπέρτ w πλην 1 και w0 και να βρίσκονται δύο λύσεις. Εκείνο που μονίμως βλέπω είναι να εφαρμόζεται μόνο η συνάρτηση w σε κάθε περίπτωση και στην περίπτωση που ο b είναι ανάμεσα σε αυτά τα όρια να χάνεται η μία ρίζα. Αν το b είναι ίσο με το 0, στην περίπτωση που το b είναι 0, την τιμή 0 η συνάρτηση την παίρνει μόνο για χ ίσο με το 0. Εδώ λοιπόν έχουμε μία ρίζα, αυτή είναι η προφανής ρίζα, είναι ίση με το 0. Τέλος, αν το b βρίσκεται εδώ, δηλαδή είναι μεγαλύτερο του μηδενός, εδώ μέσα βρίσκεται το b, μια τέτοια τιμή η συνάρτηση την παίρνει μόνο από μια τιμή μεγαλύτερη του μηδενός, η οποία είναι η w0 του b και είναι και αυτή μεγαλύτερη του μηδενός. Αυτός ο πίνακας θα μας χρειαστεί για τη λύση όλων των εξισώσεων που θα ακολουθήσουν. Τον ονομάζω πίνακα τάδια ευκολία. Αυτές οι 5 περιπτώσεις υπάρχουν για το b και καθορίζουν αν η εξίσωση έχει λύση και πόσες λύσεις έχει. Με δύο λόγια να πω μόνο ότι για b μικρότερο του μείον 1 δια ι δεν υπάρχουν λύσεις, ενώ για τιμές του b ανάμεσα στο μείον 1 δια ι και το 0 υπάρχουν δύο λύσεις. Ο αριθμός αυτός, ο μείον 1 δια ι, θα μας χρειαστεί και θα τον χρησιμοποιήσουμε, είναι αυτός και καλά θα είναι αυτός να απομνημονευτεί. Τώρα πώς βρίσκονται αυτές οι τιμές w-1 του b και w-1 του μηδενός. Για να βρεθούν αυτές οι τιμές,
λογικά χρειαζόμαστε πρόγραμμα υπολογιστή. Μόνο για λίγες τιμές μπορούμε να βρούμε τις εικόνες W-1 του B και W0 του B. Για όλες τις υπόλοιπες, τις άπειρες τιμές, χρειαζόμαστε πρόγραμμα υπολογιστή. Εγώ χρησιμοποιώ το πρόγραμμα, τη μαθηματική σελίδα Wolfram Alpha και θα χρησιμοποιήσω και τους συμβολισμούς που χρησιμοποιεί το πρόγραμμα αυτό. Η τιμή λοιπόν W-1 του B, για να τη βρείτε με το πρόγραμμα αυτό, πρέπει να εισάγετε στο Wolfram Alpha την εντολή product log -1,b ή ακόμη να εισάγετε την εντολή Lambert W-1,b. Οποιαδήποτε από αυτές τις δύο εντολές θα σας δώσει την τιμή W-1 του B. Ενώ για να βρείτε την τιμή W0 του B, μπορείτε να εισάγετε μία από τις επόμενες 4 εντολές. Product log 0,b ή Lambert W0,b ή product log b χωρίς το 0 ή Lambert WB. Οποιαδήποτε από αυτές τις 4 εντολές, ακολουθούμενη από το ίσον ή από το enter, θα σας δώσει την τιμή W0 του B. Θα βρούμε αυτές τις τιμές κατά τη λύση των εξισώσεων με 5 δεκαδικά ψηφία. Γενικά υπάρχουν άπειρα δεκαδικά ψηφία, θα χρησιμοποιήσουμε για τη λύση των εξισώσεων τα 5 πρώτα δεκαδικά ψηφία. Και πάμε τώρα στη λύση των εξισώσεων. Έχω βάλει πολλά παραδείγματα, 17 παραδείγματα για πλήρη κατανόηση, καλύπτοντας κατά το δυνατόν τις περισσότερες περιπτώσεις. Τα πρώτα 7 παραδείγματα είναι εξισώσεις της αρχικής μορφής, δηλαδή της πιο απλής μορφής, χ επί στη χ ίσον b. Ας πούμε το πρώτο παράδειγμα είναι αυτό. Αυτές οι εξισώσεις λύνονται άμεσα με τη βοήθεια του πίνακα ταφ. Οι επόμενες εξισώσεις θα λυθούν αφού πρώτα τις μετασχηματίσουμε για να τις φέρουμε σε μια τέτοια μορφή. Ας δούμε λοιπόν πρώτα τις πιο απλές. Αυτός είναι ο αριθμός b. Ο αριθμός b εδώ είναι το -2, που είναι μικρότερος από το -1 δια e. Και όταν ο b είναι μικρότερος από το -1 δια e, η εξίσωση είναι αδύνατη. Δηλαδή δεν έχει ρίζες. Η δεύτερη άσκηση, δεύτερη εξίσωση, είναι χ επί e στη χ ίσον 2 ή τετράγωνο. Εδώ ο αριθμός b είναι ο 2 ή τετράγωνο που είναι μεγαλύτερος του μηδενός. Όταν ο b είναι μεγαλύτερος του μηδενός, υπάρχει μόνο μία ρίζα η οποία είναι ίση με W0 του b. Εδώ λοιπόν το χ είναι W0 του 2 ή τετράγωνο. Και σύμφωνα με όσα είπαμε, το W0 του χ επί e στη χ είναι χ για κάθε χ που ανήκει στο διάστημα -1 συνάπειρο. Επομένως αυτό είναι ίσο με 2. Βέβαια το 2 ήταν μια προφανής ρίζα, προσέξτε το αυτό, αλλά δεν σημαίνει ότι βρήκαμε μια προφανή ρίζα, άρα λύσαμε την εξίσωση. Θα δείτε στα επόμενα παραδείγματα ότι βρίσκουμε μια προφανή ρίζα, αλλά υπάρχει και δεύτερη. Η λύση λοιπόν δεν τελειώνει εδώ, τελειώνει με την λογική ότι όταν το b είναι μεγαλύτερο του μηδενός, γνωρίζουμε ότι υπάρχει μοναδική ρίζα. Και αφού υπάρχει μοναδική ρίζα, αυτή είναι. Τρίτο παράδειγμα, η εξίσωση είναι χ επί e στη χ ίσον -1 δια e. Ο αριθμός b εδώ είναι ο -1 δια e. Σύμφωνα με τον πίνακα ταφ, όταν ο b είναι -1 δια e, έχουμε μία ρίζα χ ίσον +1. Τέταρτο παράδειγμα, χ επί e στη χ ίσον e εις την e συν 1. Αυτή μπορεί να γραφεί χ επί e στη χ
ίσον E επί E στην E. Αυτός είναι ο αριθμός B, που είναι θετικός, άρα υπάρχει μία ρίζα. Αφού υπάρχει μόνο μία ρίζα, μπορούμε να τη βρούμε. Είναι η προφανής χ ίσον E. Δεν χρειάζεται να κάνουμε κάτι άλλο. Μία προφανής ρίζα είναι το E. Γνωρίζουμε ότι δεν υπάρχει άλλη ρίζα, άρα έχουμε τελειώσει τη λίστα της εξίσωσης. Παίρνω το παράδειγμα χ επί E στη χ ίσον 1. Ο αριθμός B εδώ είναι ο 1 που είναι μεγαλύτερος του μηδενός και σύμφωνα με τον πίνακα ταφ υπάρχει μόνο μία ρίζα, η οποία είναι η W0 του 1. Το W0 του 1 δεν μπορούμε να το υπολογίσουμε με το μυαλό, θέλει το πρόγραμμα του υπολογιστή, θέλει υπολογιστή. Το W0 του 1 για να βρεθεί πρέπει να εισάγουμε την εντολή σύμφωνα με αυτά που είπα, product log 1,1, 1,2 είπαμε εδώ, 0,1 ή Lambert W 0,1 ή product log 1 χωρίς το 0 ή Lambert W1. Οποιαδήποτε από αυτές τις εντολές θα σας δώσει σαν τιμή για το χ ίσον 0,56714. Ο αριθμός αυτός συμβολίζεται με το ω και λέγεται σταθερή ω. Είναι γνωστό ότι ισχύει W του χ επί στην W του χ ίσον χ, ήταν από το προηγούμενο βίντεο, επομένως για τον ω ισχύει ότι ω επί στην ω είναι ίσο με 1. Δεν χρειάζεται να το θυμάστε των αριθμών αυτών, αλλά μια και είναι τέλος πάντων ένας χαρακτηριστικός αριθμός, τον δώσαμε. Αυτή λοιπόν η εξίσωση 5 και πάμε σε άλλη εξίσωση. Σβήνω και αυτά. Εξίσωση 6. Χ επί στη χ ίσον μείον 1 πέμπτο. Τι γράφω χ επί στη χ ίσον μείον 0,2. Αυτός ο αριθμός μείον 0,2 ανήκει στο διάστημα μείον 1 δια ή μέχρι 0. Είπαμε ότι αυτό είναι το μείον 0,36788,0. Η ευκολία μείον 0,37,0. Ο αριθμός μείον 0,2 ανήκει στο διάστημα αυτό και σύμφωνα με όσα έχουμε πει υπάρχουν δύο ρίζες. Η μια ρίζα χ1 είναι w-1 του μείον 0,2. Αυτή η ρίζα ανήκει στο διάστημα μείον άπειρο μείον 1 και αυτή η ρίζα είναι ίση με μείον 2,86036. Ενώ η άλλη ρίζα, η χ2, είναι η w0 του μείον 0,2, η οποία είναι η οποία ρίζα είναι, εδώ έχω γράψει κάποιο λάθος νούμερο, αυτή η ρίζα είναι το μείον 2,54264. Ενώ αυτή η ρίζα είναι το μείον 0,25917, το οποίο ανήκει στο διάστημα μείον 1,0, όπως ήταν αναμενόμενο. Δύο ρίζες λοιπόν. Έβδομο παράδειγμα, χ επί στη χ ίσον μείον 1 πέμπτο επί ή στην μείον 1 πέμπτο. Αυτός είναι ο αριθμός B.
Αυτός ο αριθμός B, αν υπολογιστεί, είναι ο μείον 0,16375 και ανήκει στο διάστημα μείον 1 διαί μέχρι 0. Αυτό είναι το μείον 0,37. Έτσι λοιπόν, επειδή ο B ανήκει στο διάστημα αυτό, υπάρχουν οι δύο ρίζες. Όπως καταλαβαίνετε, η μία είναι η προφανής, χ ίσον πλην 1 πέμπτο. Αλλά υπάρχει και άλλη ρίζα. Το να πούμε ότι το χ είναι μείον 1 πέμπτο μόνο δεν είναι σωστό. Όταν ζητείτε να λυθεί η εξίσωση, ζητείτε να βρεθούν όλες οι ρίζες. Εάν σταματήσουμε στο χ ίσον πλην 1 πέμπτο, δεν έχει λυθεί η εξίσωση. Εδώ λοιπόν, αφού ο αριθμός αυτός ανήκει σε αυτό το διάστημα, υπάρχουν οι δύο ρίζες. Η μια ρίζα είναι η w-1 του μείον 1 πέμπτο ή στην μείον 1 πέμπτο και η άλλη ρίζα είναι η w0 του μείον 1 πέμπτο ή στην μείον 1 πέμπτο. Αυτή η πρώτη ρίζα είναι το μείον 2,86036, ενώ η δεύτερη, όπως αναμένεται, είναι το μείον 1 πέμπτο. Έτσι λοιπόν, εκτός από την προφανή ρίζα μείον 1 πέμπτο, υπάρχει και δεύτερη ρίζα. Αυτές οι εξισώσεις ήταν ακριβώς αυτής της μορφής και λύθηκαν με τη βοήθεια του πίνακα ταφ, όπου βρήκαμε τις ρίζες ως προφανείς ή αν ήταν αδύνατες δεν τις λύσαμε, ενώ όπου χρειάστηκε χρησιμοποιήσαμε το πρόγραμμα Wolfram Α για να βρούμε αυτές τις τιμές. Οι επόμενες εξισώσεις, αυτές που θα δείξω τώρα, δεν είναι ακριβώς αυτής της μορφής, αλλά είναι εξισώσεις που μπορούν να καταλήξουν σε αυτή τη μορφή μετά από κατάλληλες πράξεις και μετασχηματισμούς. Δείχνω μερικές από αυτές. Η εξίσωση είναι η στοιχή ίσον η χ. Θα τη μετατρέψω ώστε να πάρει τη μορφή αυτή και μετά να εφαρμόσω αυτά το πίνακα ταφ. Μπορώ να τη γράψω αυτή την εξίσωση ως εξής. Διαιρώ με το ή στη χ και με το ή. Έχω λοιπόν ένα δια ή ίσον χ δια ή στη χ. Ή χ, το ή στη χ από τον παρονομαστή το βάζω στον αριθμητή ή στην πλην χ ίσον ένα δια ή. Μοιάζει με αυτήν, αλλά εδώ έχουμε πλην χ. Αλλάζω τα πρόσημα και στα δύο μέλη, πλην χ επί ή στην πλην χ ίσον πλην ένα δια ή. Τώρα είναι ακριβώς αυτής της μορφής, έχοντας σαν ψ αυτό και σαν β αυτό. Αυτός ο αριθμός β είναι ο μείον ένα δια ή και ξέρουμε ότι στην περίπτωση αυτή η ρίζα είναι το ψ ίσον πλην 1. Το ψ όμως είναι το πλην χ και αυτή η ρίζα είναι το πλην 1, άρα το χ είναι ίσο με 1. Θα μπορούσε κάποιος να πει ότι προφανής ρίζα το χ ίσον 1 την επαληθεύει. Προφανής ναι, αλλά πρέπει να ξέρουμε ότι δεν υπάρχουν άλλες. Γι' αυτό λύθηκε με αυτόν τον τρόπο με τη βοήθεια του πίνακα ταφ. Ξέρουμε ότι αυτή η τιμή μείον 1 δια ή, αυτή η συνάρτηση την παίρνει μόνο από την τιμή ψ ίσον πλην 1. Ένα το παράδειγμα, η εξίωση είναι χ στη χ ίσον 2. Θα τη λύσουμε στο διάστημα 0 συνάπειρο. Το χ είναι θετικό, μπορώ να πάρω λογαρίθμους και στα δύο μέλη. Αυτό να το γράψω χ ln χ ίσον ln 2. Ή το χ μπορώ να το γράψω ή στην ln χ. Ισχύει ότι κάθε θετικός αριθμός χ, καλύτερα να το πω έτσι, το ή στην ln α είναι ίσο με α για κάθε α μεγαλύτερο του μηδενός. Θα μας χρειαστεί αυτό και άλλες φορές. Έτσι λοιπόν το χ το έγραψα ή στην ln χ. Τώρα η εξίωση αυτή είναι ακριβώς αυτής της μορφής. Σαν ψ έχουμε το ln χ και σαν β έχουμε το ln 2. Το ln 2 είναι 0,69315
το οποίο είναι μεγαλύτερο του μηδενός. Σύμφωνα με τον πίνακα τάφ, όταν το οποίο είναι μεγαλύτερο του μηδενός, υπάρχει μία ρίζα, η οποία ρίζα ως προς ψ, δηλαδή ως προς ln χ, είναι το w0 του b, δηλαδή το w0 του ln2. Και από εδώ το χ είναι ή στην w0 του ln2. Αυτός ο αριθμός μπορεί να υπολογιστεί με τη βοήθεια του προγράμματος Wolfram Α και αυτός εδώ είναι ίσως με 1,55961. Αν ήθελα να το βρω αυτό με τη βοήθεια του προγράμματος, έπρεπε να εισάγω την εντολή product, λάθος, ή στην product log του ln το 2 σε παρένθεση ίσο. Για να βρω δηλαδή αυτόν τον αριθμό στο Wolfram Α πρέπει να εισάγω αυτή την εντολή. Εάν αυτό φαίνεται δύσκολο στην εφαρμογή, μπορείτε να κάνετε την ίδια διαδικασία με 3 διαδοχικά βήματα. Δηλαδή, πρώτο βήμα, να βρείτε το ln2. Το ln2 είπαμε ότι είναι 0,69315. Δεύτερο βήμα, να βρείτε το w0 του ln2, το οποίο είναι 0,44444. Και τρίτο βήμα, να βρείτε το e στην 0,44444, που είναι το 1,55961. Αν δυσκολεύει το να χρησιμοποιήσετε αυτήν την εντολή, μπορείτε να κάνετε, όπως είπαμε, την ίδια δουλειά με 3 διαδοχικά βήματα. Εδώ θέλω κάτι να επισημάνω. Δεν είναι του παρόντος, αλλά είναι πολύ σχετικό. Στο βίντεο 26, έχω λύσει μια εξίσωση αυτής της μορφής χ στη χ ίσον 1 διαρρίζα 2. Όχι με τις συναρτήσεις Λαμπέρτ, με άλλον τρόπο. Εκεί λοιπόν αποδεικνύω ότι αυτή η εξίσωση έχει 2 ρίζες. Και θα το δείτε γιατί έχει 2 ρίζες. Αυτό γράφεται 1 δια 2 εις την 1 δεύτερο ή αλλιώς 1 δεύτερο εις την 1 δεύτερο. Μια προφανής ρίζα λοιπόν είναι η χ ίσον 1 δεύτερο. Όμως, το ρίζα 2 μπορεί να γραφεί τέταρτη ρίζα του 2 τετράγωνο, δηλαδή μπορεί να γραφεί τέταρτη ρίζα 4 ή 4 εις την 1 τέταρτο και όλο αυτό να γραφεί 1 τέταρτο εις την 1 τέταρτο και από εδώ και εδώ μια άλλη προφανής ρίζα είναι η χ2 ίσον 1 τέταρτο. Εκεί λοιπόν τι λύνω, αποδεικνύω ότι δεν υπάρχει άλλη ρίζα. Αυτές είναι μεν προφανείς, αλλά δεν ξέρουμε αν υπάρχουν άλλες. Και είναι μεν προφανείς, αλλά δεν ξέρουμε προκαταβολικά και πόσες προφανείς υπάρχουν. Το λέω αυτό για να επισημάνω το εξής. Βλέπω στο διαδίκτυο πολλές εξισώσεις, οι οποίες καταλήγουν σε αυτή τη μορφή χ στη χ ίσον α στην α, και από εδώ το συμπέρασμα είναι χ ίσον α. Το χ ίσον α είναι μια προφανής ρίζα, σίγουρα είναι ρίζα, αλλά μπορεί να υπάρχει και δεύτερη. Στο παράδειγμα αυτό που λύνω στο βίντεο 26, βρίσκω 2 ρίζες, ένα δεύτερο, ένα τέταρτο και αποδεικνύω ότι δεν υπάρχει άλλη. Σε αυτή την περίπτωση δεν ξέραμε πόσες ρίζες υπάρχουν. Με τη βοήθεια των συναρτήσεων Λαμπέρτ και του πίνακα τάφ, φτάσαμε σε ένα συμπέρασμα και είπαμε υπάρχει μόνο μία ρίζα. Αν ήταν προφανής μπορούσαμε να τη γράψουμε. Δεν ήταν όμως προφανής και τη βρήκαμε. Ξέρουμε ότι δεν υπάρχει άλλη. Εδώ λοιπόν προσοχή, αυτή εδώ η σχέση δεν συνεπάγεται χ ίσον α, μπορεί το χ να έχει άλλη τιμή.
Μια άλλη εξίσωση 10, χ στην 1 δια χ ίσον τρίτη ρίζα 3. Η τρίτη ρίζα 3 μπορεί να γραφεί 3 στην 1 τρίτο. Βέβαια, μία προφανής ρίζα είναι το χ ίσον 3. Προφανής ρίζα. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι λύσαμε την εξίσωση, μπορεί να υπάρχει κι άλλη ρίζα. Και θα δείτε ότι υπάρχει κι άλλη ρίζα. Αυτή η εξίσωση για να λυθεί θα τη λύσουμε πάλι στο 0 συνάπειρο. Παίρνω εδώ τους λογαριθμούς και των δύο μελών, ln του χ στην 1 δια χ ίσον ln του 3 στην 1 τρίτο. Ή 1 δια χ ln χ ίσον 1 τρίτο ln 3. Ή ln χ δια χ ίσον ln 3 δια 3. Ή ln χ, το χ μπορώ να το γράψω ή στην ln χ ίσον ln 3 δια 3. Ανεβάζω αυτό επάνω, ln χ επί ή στην μείον ln χ ίσον ln 3 δια 3. Μοιάζει τώρα να είναι αυτής της μορφής, αλλά εδώ έχουμε μείον ln χ. Αλλάζω τα πρόσημα και στα δύο μέλη, μείον ln χ επί ή στην μείον ln χ ίσον μείον ln 3 δια 3. Τώρα είναι αυτής της μορφής με ψ ίσον μείον ln χ και b ίσον το μείον ln 3 δια 3. Αυτός ο αριθμός b είναι ίσος με μείον 0,36620. Ανήκει στο διάστημα από το μείον 1 δια ή μέχρι το 0, το οποίο ήταν κοντά σε αυτό, μείον 0,36788,0. Και αφού ανήκει εδώ μέσα, υπάρχουν δύο ρίζες. Ως προς ψ. Η ψ1 που είναι μείον ln του χ1 είναι η w μείον 1 του μείον ln 3 δια 3. Ενώ η ψ2 που είναι η μείον ln χ2 είναι η w0 του μείον ln 3 δια 3. Αυτές οι ρίζες είναι το 2,47777 και βέβαια πρέπει να βρεθεί και η προφανής. Η άλλη ρίζα, αν την βάλετε στο Wolfram α, θα σας δώσει το 3, όχι λάθος. Αυτή η ρίζα δεν είναι αυτή, αλλά από εδώ αλλάζουμε τα πρόσημα. Το χ1 είναι e στην μείον w πλην 1 του πλην ln 3 δια 3 και από εδώ η χ2 αλλάζουμε τα πρόσημα και μετά χ2 ίσον e στην μείον w0 του πλην ln 3 δια 3. Η ρίζα χ2 θα βγει, αυτή εδώ η ρίζα, είναι 2,47777, ενώ πρέπει να βγει και η αναμενόμενη, η οποία ήταν ίση με 3. Αν το βάλετε αυτό στο Wolfram α, θα σας βγάλει το 3. Δύο ρίζες λοιπόν η εξίσωση αυτή, εκτός από το 3, έχουμε και το 2,47. Και εδώ πάλι θέλω να τονίσω ένα πολύ συνηθισμένο λάθος που βλέπω στη λύση εξισώσεων στο διαδίκτυο. Ποιο είναι το λάθος αυτό? Βλέπω εξισώσεις αυτής της μορφής, χ στην 1 δια χ, ίσον α ή στην 1 δια α. Και από εδώ λένε χ ίσον α. Προφανώς το χ ίσον α είναι μία ρίζα. Αλλά όπως είδατε εδώ υπάρχει και δεύτερη ρίζα. Αυτή η ρίζα δεν βρίσκεται. Και αυτό είναι μια συνηθισμένη, πολύ συνηθισμένη παράληψη. Αυτό το βλέπω πολύ συχνά. Εδώ πάλι θα μπορούσαμε, για να μην βάλουμε αυτή την εντολή στο Wolfram α, αυτή η εντολή έπρεπε να είναι, εδώ από το χ2 ας πω,
το χ2 για να βρεθεί πρέπει να βάλουμε την εντολή ή στην μείον product log του μείον ln3 δια 3. Και ίσον θα μας έδινε τη ρίζα 2,47777. Αν αυτή η εντολή δυσκολεύει, μπορείτε να την κάνετε και αυτή σε 3 βήματα, δηλαδή να βρείτε πρώτα το μείον ln3 δια 3. Το ln3 είναι 1,09861 δια 3 και αυτό βγαίνει μείον 0,36620. Μετά, στο δεύτερο βήμα, να βρείτε το W0 του μείον 0,36620, το οποίο θα βγει μείον 0,90736. Και τρίτο βήμα, να βρείτε το E στην μείον W, δηλαδή στην 0,90736 και θα σας δώσει την τιμή αυτή την οποία βρήκαμε. Θέλω να σας δείξω πώς μπορούμε να βρούμε αυτή την τιμή 3 χωρίς να κάνουμε τους υπολογισμούς αυτούς μέσω υπολογιστή. Δηλαδή να βρούμε ότι αυτός εδώ ο αριθμός είναι ίσος με 3. Θα βρω πρώτα τον εκθέτη χωρίς το μείον. Θα βρω το W πλην 1 του μείον ln3 δια 3. Αυτό μπορώ να το γράψω W πλην 1 του πλην 1 τρίτο επί ln3 ή W πλην 1 του 1 τρίτο επί ln του 1 τρίτο. Κοιτάξτε λιγάκι, το ln του 1 δι α είναι ln του 1 μείον ln του α και επειδή αυτό κάνει 0, το ln του 1 δι α είναι μείον ln α. Αυτό λοιπόν το γράφω 1 τρίτο ln του 1 τρίτο. Επίσης το 1 τρίτο, βάσει αυτού του τύπου, το 1 τρίτο, μπορώ να το γράψω ή στην ln του 1 τρίτο. Και για τη συνάρτηση W πλην 1 ξέρουμε ότι το W πλην 1 του χ επί E στη χ είναι ίσο με χ για κάθε χ που ανήκει στο διάστημα μείον άπειρο μείον 1. Το ln του 1 τρίτο που έχουμε εδώ στη θέση του χ είναι μείον ln3 και επειδή το ln3 κάνει 1,09861 ανήκει στο διάστημα μείον άπειρο μείον 1 και επομένως το W μείον 1 αυτού είναι το ln του 1 τρίτο βάσει αυτού του τύπου. Έτσι έχουμε εδώ ότι το χ1 είναι E στην μείον ln, δεν ήταν χ1 εδώ, ήταν καλά, ναι. Στην μείον ln τρίτο το χ1. Αυτό μπορώ να το γράψω 1 δια E στην ln του 1 τρίτο και βάσει αυτού του τύπου αυτό να το γράψω 1 δια 1 τρίτο που κάνει 3. Δηλαδή αυτή η ρίζα μπορούσε να υπολογιστεί χωρίς υπολογιστή. Να την υπολογίσουμε δηλαδή με τη διαδικασία αυτή. Αυτά λοιπόν και με την εξίσωση αυτή και πάμε στην 11. Η εξίσωση 11 λέει να λυθεί η 3 εις τη χ ίσον 2χ. Θα τη φέρουμε και αυτή την εξίσωση σε μια τέτοια μορφή. Διαιρώ με το 3 εις τη χ και με το 2.
έχουμε ένα δεύτερο ίσον χ δια 3 εις τη χ. Αυτό το 3 εις τη χ το ανεβάζω επάνω, το γράφω 3 εις την πλήν χ ίσον ένα δεύτερο. Το 3 εις την πλήν χ ας γράψουμε εδώ μόνο το συμπέρασμα για να μας χωρέσει κάτι ακόμα. Είπαμε ότι το ln του 1 δι α είναι μείον ln α. Να γράψω εδώ ακόμη έναν τύπο ότι το α στην b είναι e στην b ln α. Και αυτός χρήσιμος τύπος και θα τον χρησιμοποιήσω. Γιατί αυτό? Γιατί το α μπορώ να το γράψω e στην ln α και στην b, μπορώ να πολλαπλασιάσω τους εκθέτες και να γράψω ή στην b επί ln α. Εδώ λοιπόν το 3 ή στην πλήν χ, μια τέτοια δύναμη, μπορώ να το γράψω με βάση το e. Για να γίνει αυτό, πολλαπλασιάζουμε τον εκθέτη με το λογάριθμο της βάσης. Δηλαδή αυτό γίνεται 3 ή στην πλήν χ ln 3, ίσον ένα δεύτερο. Πάω να τη φέρω σε αυτήν τη μορφή. Ο εκθέτης του e είναι το μείον χ ln 3, ενώ εδώ έχουμε χ. Πολλαπλασιάζω με το μείον ln 3 και τα δύο μέλη. Μείον χ ln 3 επί e στην μείον χ ln 3 ίσον μείον ln 3 δια 2. Τώρα είναι αυτής της μορφής, αυτό εδώ είναι το ψ και αυτό εδώ είναι το b. Αυτό το b που είναι μείον ln 3 δια 2 είναι μείον 1,09861 δια 2. Αυτό θα μας δώσει μείον 0,54 κτλ. Αυτός ο αριθμός δεν ανήκει στο διάστημα μείον 1 δια e, 0. Αυτό το μείον 1 δια e είπαμε ότι είναι μείον 0,37 περίπου. Αυτός ο αριθμός είναι μικρότερος από το μείον 1 δια e. Αυτό το b δεν ανήκει στο διάστημα αυτό. Η εξίσωση είναι αδύνατη. Είναι μια παρόμοια εξίσωση τώρα. 2 εις τη χ ίσον 3χ. Η διαδικασία θα είναι ίδια. Εδώ τη βγάλαμε αυτήν αδύνατη, ενώ η 12 έχει και μάλιστα δύο λύσεις. Διαιρώ με το 3 και με το 2 εις τη χ. 1 τρίτο ίσον χ δια 2 εις τη χ. Χ, αυτό το 2 εις τη χ το πάω στον αριθμητή 2 εις την πλήν χ ίσον 1 τρίτο. Το 2 εις την πλήν χ βάσει αυτού του τύπου το γράφω e εις την πλήν χ και πολλαπλασιάζω το πλήν χ με το ln 2 ίσον 1 τρίτο. Μοιάζει τώρα με αυτήν, αλλά εδώ έχω χ και εδώ έχω μείον χ ln 2. Πολλαπλασιάζω και τα δύο μέλη με το μείον ln 2, μείον χ ln 2, επί e στην μείον χ ln 2, ίσον μείον ln 2 δια 3. Αυτό είναι το ψ, αυτό είναι το b. Εδώ ο αριθμός b, το μείον ln2 δια 3, είναι μείον 0,69315 δια 3, θα το βάλω μείον 0,23 περίπου, 23,105. Αυτός ανήκει στο διάστημα μείον 1 δια ή μέχρι 0. Επομένως υπάρχουν δύο ρίζες. Δύο ρίζες ως προς ψ. Η ψ1 που είναι μείον χ1 ln2 είναι η w πλην 1 του μείον ln2 δια 3. Άρα αν διαιρέσω με το ln2 και αλλάξω και τα πρόσημα, η χ1 είναι μείον w πλην 1 του μείον ln2 δια 3 δια ln2. Αυτή η ρίζα χ1 βγαίνει να είναι ίση με
3,31,6. Η άλλη ρίζα έχει χ2, θα δώσει παρόμοιο τύπο, χ2 ίσον μείον w0 του μείον ln2 δια 3 δια ln2 και αυτή η ρίζα χ2 προκύπτει να είναι 0,45782. Πάμε στην επόμενη εξίσωση. Τα λέω αρκετά βιαστικά για να συντομεύσω τον χρόνο. Έβαλα πολλά παραδείγματα και το βίντεο είναι αρκετά μεγάλο. Η εξίσωση λοιπόν είναι η 13, 4 στη χ συν 3χ ίσον με 7. Θα την φέρω και αυτή την εξίσωση σε αυτή τη μορφή για να τη λύσω. Για να τη φέρω σε αυτή τη μορφή, μεταφέρω το 3χ στο δεύτερο μέλος, 4 στη χ ίσον 7 μείον 3χ. Βγάζω κοινό παράγοντα το 3, 4 στη χ ίσον το 7 τρίτα μείον χ. Να βγάλω το 3, 7 τρίτα μείον χ. Διαιρώ με το 4 στη χ και με το 3. Άρα 7 τρίτα μείον χ ίσον δια 4 στη χ είναι ίσο με 1 τρίτο. 7 τρίτα μείον χ, αυτό το ανεβάζω στον αριθμητή, 4 στην πλην χ ίσον 1 τρίτο. Θα δημιουργήσω το 7 τρίτα μείον χ. Δεν μπορώ το 7 τρίτα μείον χ να το μετατρέψω σε μείον χ, αλλά μπορώ εδώ τον εκθέτη να τον μετατρέψω ώστε να γίνει σαν αυτόν. Πολλαπλασιάζω και τα δύο μέλη επί 4 στην 7 τρίτα. Έτσι έχουμε 7 τρίτα μείον χ επί 4 στην 7 τρίτα μείον χ ίσον 1 τρίτο επί 4 στην 7 τρίτα. Αλλάζω ώστε εδώ η βάση να είναι το ή σύμφωνα με αυτόν τον τύπο, δηλαδή 7 τρίτα μείον χ επί ή στην 7 τρίτα μείον χ ln 4 ίσον 1 τρίτο επί 4 στην 7 τρίτα. Και για να τη βάλω σε αυτήν τη μορφή, πολλαπλασιάζω με το ln 4 και τα δύο μέλη. Τώρα είναι αυτής της μορφής, αυτό εδώ είναι το ψ και αυτό εδώ είναι το b. Αυτός ο αριθμός b, αν υπολογιστεί, είναι 11,73563, που είναι μεγαλύτερος του μηδενός, άρα υπάρχει μία ρίζα ως προς ψ. Αυτή η ρίζα ως προς ψ, δηλαδή το 7 τρίτα μείον χ ln 4, είναι το w0 του 1 τρίτο επί 4 στην 7 τρίτα επί ln 4. Άρα το 7 τρίτα μείον χ διαιρώ με το ln 4 είναι w0 του 1 τρίτο επί 4 στην 7 τρίτα επί ln 4 δια ln 4 και το χ προκύπτει να είναι 7 τρίτα μείον το κλάσμα αυτό w0 1 τρίτο 4 στην 7 τρίτα επί ln 4 δια ln 4. Αν γίνουν αυτές οι πράξεις, το αποτέλεσμα είναι ίσο με 1. Το ένα ήταν και μια προφανής ρίζα, επαληθεύει την εξίσωση, αλλά βέβαια αυτό δεν μας εξασφάλιζε ότι δεν υπάρχει άλλη ρίζα. Αν ξέραμε ότι υπάρχει μόνο μία ρίζα, μπορούσαμε να πούμε ότι αυτή είναι η χ ίσον 1 ως προφανής. Υποτίθεται ότι δεν ξέραμε πόσες ρίζες έχει, εφαρμόσαμε αυτή τη διαδικασία, καταλήξαμε ότι υπάρχει μόνο μία ρίζα
Μετά από εδώ θα μπορούσα να πω ότι είναι η προφανής χ ίσον 1, αλλά υποτίθεται ότι υπολογίστηκε μέσω του προγράμματος Wolfram Α. Εδώ, λόγω της δυσκολίας αυτής της λύσης και της απλότητας μιας άλλης λύσης που θα δείξω, αυτό με βάζει σε πειρασμό να σας δείξω και αυτήν την λύση, την πολύ σύντομη, πολύ απλή, χωρίς τη χρήση των συναρτήσεων Λαμπέρ που ήταν το σημερινό μάθημα. Δηλαδή, πώς μπορεί να λυθεί αυτή η εξίσωση χωρίς τη χρήση των συναρτήσεων Λαμπέρ. Θεωρώ τη συνάρτηση με τύπο f του χ ίσον 4 εις τη χ συν 3χ με χ ανήκει στο r. Η συνάρτηση αυτή είναι παραγωγήσιμη και η παράγωγός της είναι 4 εις τη χ ln4 συν 3 που είναι μεγαλύτερη του μηδενός, άρα η f είναι γνησίως αύξουσα στο r, άρα η f είναι και 1 προς 1. Η f του χ τώρα, η εξίωση 1 δηλαδή, μπορεί να γραφεί f του χ ίσον η τιμή 7 είναι το f του 1. Και επειδή η συνάρτηση είναι 1 προς 1, μπορούμε να γράψουμε χ ίσον 1 και η λύση τελειώνει εδώ. Έτσι, λόγω του ότι είναι 1 προς 1, ξέρουμε ότι η μοναδική τιμή του χ που επαληθεύει αυτή τη σχέση είναι το χ ίσον 1. Πάμε στην άσκηση 14. Η εξίσωση είναι 2 επί 3 εις τη χ μείον 5χ συν 1 είναι ίσο με το 0. Θα τη φέρω και αυτήν σε εκείνη τη μορφή. Για να τη φέρω σε εκείνη τη μορφή μεταφέρω αυτούς τους όρους στο δεύτερο μέρος. 2 επί 3 εις τη χ ίσον 5χ μείον 1. Βγάζω το 5 κοινό παράγοντα. Διαιρώ με αυτό και με αυτό. Χ μείον 1 πέμπτο δια 3 εις τη χ είναι ίσο με 2 πέμπτα. Χ μείον 1 πέμπτο επί 3 εις την πλην χ ίσον 2 πέμπτα. Πολλαπλασιάζω με το 3 εις την 1 πέμπτο. Χ μείον 1 πέμπτο επί 3 εις την μείον χ επί 3 εις την 1 πέμπτο ίσον 2 πέμπτα επί 3 εις την 1 πέμπτο. Προσθέτω εδώ τους εκθέτες, ταυτόχρονα βγάζω και ένα μείον έξω από την παρένθεση, μέσα μένει χ μείον 1 πέμπτο ίσον 2 πέμπτα επί 3 εις την 1 πέμπτο. Το γράφω αυτό ως δύναμη με βάση το ή, δηλαδή χ μείον 1 πέμπτο επί ή εις την μείον χ πλην 1 πέμπτο επί ln 3 βάση αυτού του τύπου ίσον 2 πέμπτα επί 3 εις την 1 πέμπτο. Πολλαπλασιάζω με το μείον ln 3 μείον 2 πέμπτα επί 3 εις την 1 πέμπτο επί μείον ln 3 επί ln 3. Αυτός είναι ο αριθμός b και αυτό εδώ είναι το ψ και η εξίωση έχει μπει σε αυτήν τη μορφή. Αυτός ο αριθμός b βγαίνει να είναι μείον 0,54743 που είναι μικρότερος του μείον 1 dA και η εξίσωση είναι αδύνατη. Εδώ σταματάει η λύση. Δεν υπάρχει χ. Υπενθυμίζω και το έχω πει στην αρχή ότι οι εξώσεις που λύνουμε, τις λύνουμε μέσα στο R. Μέσα στο R είναι αδύνατη η εξίωση αυτή. Πάμε στην άσκηση 15. Η εξίσωση είναι 3 εις τη χ πλην 2χ
πλην 2 ίσο με το 0. Και αυτή θα τη φέρω σε αυτή τη μορφή. Μεταφέρω αυτούς τους όρους στο δεύτερο μέλος. 3 εις τη χ ίσον 2χ συν 2. Βγάζουμε το 2 κοινό παράγοντα, 3 εις τη χ ίσον 2 επί χ συν 1. Διαιρώ με το 2 και με το 3 εις τη χ. Ένα δεύτερο ίσον χ συν 1 δια 3 εις τη χ. Ή χ συν 1 επί 3 εις την πλην χ ίσον ένα δεύτερο. Το 3 εις την πλην χ το γράφουμε δίδυμη με βάση το ή, δηλαδή είναι ή εις την μείον χ ln 3. Όχι ακόμα. Πολλαπλασιάζω με το 3 εις την πλην 1 και τα δύο μέλη. Αυτό γράφεται 3 εις την μείον χ συν 1, ενώ αυτό είναι ένα δεύτερο επί ένα τρίτο που κάνει ένα έκτο. Αυτήν τη δύναμη τη γράφουμε με τη βοήθεια αυτού του τύπου σαν άλλη δύναμη με βάση το ή. Χ συν 1 επί ή εις την μείον χ συν 1 ln 3 ίσον ένα έκτο. Για να τη φέρω σε αυτή τη μορφή, επειδή εδώ έχω μείον χ συν 1 ln 3, πολλαπλασιάζω και τα δύο μέλη με το μείον ln 3. Μείον λοιπόν χ συν 1 ln 3 επί ή εις την μείον χ συν 1 ln 3 ίσον μείον ln 3 δια 6. Τώρα είναι αυτής της μορφής. Αυτό είναι το ψ και αυτό είναι το β. Αυτό το β που είναι μείον ln 3 δια 6 είναι μείον 1,09861 δια 6, είναι μείον 0,18310 που ανήκει στο διάστημα μείον 1 δια ή μέχρι 0. Άρα υπάρχουν δύο ρίζες ως προς ψ. Η ψ1 που είναι μείον χ1 συν 1 επί ln 3 είναι w μείον 1 του μείον ln 3 δια 6. Από εδώ έχουμε ότι το χ1 συν 1 είναι μείον w μείον 1 του μείον ln 3 δια 6 δια ln 3, άρα το χ1 είναι μείον 1 μείον w πλην 1 του μείον ln 3 δια 6 δια ln 3. Αυτή η ρίζα βγαίνει να είναι 1,44457. Η άλλη ρίζα είναι μείον 1 μείον w0 του μείον ln 3 δια 6 δια ln 3 και αυτή η ρίζα βγαίνει να είναι η χ2 μείον 0,79011. Δύο ρίζες λοιπόν η εξίσωση αυτή. Η άσκηση 16 λέει να λυθεί η εξίσωση αυτή στο R. Θέλω να βάλω λογαρίθμους, αλλά για να βάλω λογαρίθμους πρέπει να ξέρω ότι το χ είναι θετικό. Αν είναι αρνητικό, αλλάζει δουλειά. Εξετάζω τις εξής περιπτώσεις. Το χ ίσο με το 0. Αν το χ είναι ίσο με το 0, η εξίσωση δεν αληθεύει. Αν το χ είναι μεγαλύτερο του 0, θα τη λύσω με χ μεγαλύτερο του 0 και κατόπιν με χ μικρότερο του 0. Μπορώ να πάρω λογαρίθμους και στα δύο μέλη, ln του χ τετάρτης ίσον ln του 3 εις τη χ. 4 ln χ
ίσον χ ln 3. Ή διαιρώ με το 4 και με το ln 3. Τι γράφω να διαιρέσω με το χ, ln χ δια χ διαιρώ με το χ και με το 4. Ίσον ln 3 δια 4. Το χ μπορούμε να το γράψουμε ή στην ln χ όπως έχω εξηγήσει, ίσον ln 3 δια 4. Ή ln χ επί ή στην μείον ln χ, ίσον ln 3 δια 4. Για να μπει σε αυτήν τη μορφή, εδώ έχουμε μείον ln χ, αλλάζουμε τα πρόσημα, μείον ln χ επί ή στην μείον ln χ, ίσον μείον ln 3 δια 4. Αυτό είναι το ψ, αυτό είναι το b. Αυτό το b είναι μείον 1,09861 δια 4, ίσον μείον 0,27 και κάτι άλλο δεκαδικά. Αυτό ανήκει στο μείον 1 δια ή μέχρι 0. Το μείον 0,27. Επομένως υπάρχουν δύο ρίζες ως προς ψ. Η ψ1, δηλαδή το μείον ln του χ1, είναι w μείον 1 του μείον ln 3 δια 4. Αλλάζω τα πρόσημα και δηλαδή ln χ1 ίσον μείον w πλην 1 του μείον ln 3 δια 4. Άρα το χ1 είναι ή στην μείον w πλην 1 του μείον ln 3 δια 4. Και αντίστοιχα το χ2 είναι ή στην μείον w0 του μείον ln 3 δια 4. Το χ1 είναι 7,17476, ενώ το χ2 είναι 1,51678. Βρέθηκαν λοιπόν δύο ρίζες θετικές. Δεν τελειώσαμε τη λύση, τη λύσαμε με χ μεγαλύτερο του μηδενός, θα τη λύσουμε με χ μικρότερο του μηδενός. Ονομάζουμε u το μείον χ, οπότε όταν το χ είναι αρνητικό, το u είναι θετικό. Η εξίωση τώρα γίνεται μείον u εις την τετάρτη ίσον 3 εις την πλην u ή u τετάρτης ίσον 3 εις την πλην u. Τώρα το u είναι θετικό και μπορώ να πάρω λογαρίθμους και στα δύο μέλη. ln του u τετάρτης ίσον ln του 3 εις την πλην u ή 4 ln u ίσον μείον u ln 3. Αυτή τη γράφουμε ln u δια u, διαιρώ με το u και με το 4, ίσον μείον ln 3 δια 4. Αυτή γράφεται ln u δια e στην ln u, ίσον μείον ln 3 δια 4. Ή ln u επί e στην μείον ln u, ίσον μείον ln 3 δια 4. Αλλάζω και τα πρόσημα και τώρα αυτό είναι το ψ και αυτό εδώ είναι το b. Ο αριθμός b είναι θετικός, διότι το ln 3 είναι μεγαλύτερο από το ln του e που είναι 1, άρα είναι θετικό, επομένως υπάρχει μία ρίζα. Αυτή η ρίζα ως προς ψ, δηλαδή ως προς ψ, το οποίο είναι το μείον ln u, είναι το w0 του ln 3 δια 4, αν αλλάξουμε τα πρόσημα, το u βγαίνει e στην μείον w0
του ln3 δια 4, αυτή η ρίζα βγαίνει να είναι 0,80225. Αυτό είναι το u που είναι το μείον χ. Άρα το χ που είναι μείον u είναι μείον 0,80225. Μια αρνητική ρίζα και δύο θετικές, συνολικά 3 ρίζες για την εξίωση αυτή. Και ερχόμαστε στο τελευταίο παράδειγμα που δεν είναι τίποτα άλλο, είναι η γενική μορφή των εξισώσεων αυτών που λύσαμε με χρήση των συναρτήσεων Λαμπέρ. Ποια είναι η γενική μορφή αυτών των εξισώσεων? Όλες οι εξισώσεις που λύσαμε, και οι 16 εξισώσεις που λύσαμε, ήταν της γενικής μορφής α εις τη χ συν β χ συν σ ίσο με το 0, όπου το α ήταν θετικό και διάφορο του 1 και οι αριθμοί β και σ ανήκουν στο r. Αυτή ήταν η γενική μορφή όλων των εξισώσεων. Να δούμε πώς λύνονται οι εξισώσεις στη γενική μορφή. Τώρα που είδατε τα παραδείγματα τα άλλα πώς λύνονται, με τον ίδιο τρόπο θα λυθεί και αυτή, αλλά θα διακρίνω διάφορες περιπτώσεις. Οι περιπτώσεις που θα διακρίνω είναι οι εξής. Αν το π και το σ είναι 0, η εξίσωση γίνεται α εις τη χ ίσο με το 0 και είναι αδύνατη. Διότι το α εις τη χ είναι θετικό για κάθε χ που ανήκει στο r. Δεύτερη περίπτωση, το b να είναι 0, αλλά το c να είναι διαφορετικό του μηδενός. Η εξίωση λοιπόν είναι α εις τη χ συν σ ίσο με το 0 ή α εις τη χ ίσον μείον c. Αν το c είναι θετικό, τότε το μείον c είναι αρνητικό, ενώ το α εις τη χ είναι πάντα θετικό. Επομένως η εξίωση σε αυτήν την περίπτωση είναι αδύνατη. Αν το c είναι αρνητικό, το μείον c είναι θετικό, μπορώ να πάρω λογαρίθμους και στα δύο μέλη. Αυτό το γράφουμε χ ln α ίσον ln του μείον σ, άρα χ ίσον ln του μείον σ δια ln α. Για αυτές τις δύο περιπτώσεις δεν χρειαστήκαμε τις συναρτήσεις Λαμπέρ. Η τρίτη περίπτωση είναι το b να είναι διάφορο του μηδενός και το σ μπορεί να είναι διάφορο του μηδενός ή το σ να είναι ίσο με το 0. Η εξίωση μπορεί να λυθεί ως εξής. Όπως κάναμε στα τελευταία παραδείγματα, να μεταφέρω το b, χ και το c στο δεύτερο μέλος, βγάζω το μείον b κοινό παράγοντα και γράφω την εξίσωση χ συν c δια b διαιρώ με το α εις τη χ, διαιρώ και με το b μείον 1 δια b. Θα τη φέρω σε αυτήν τη μορφή. Χ συν c δια b, αυτό το πάω επάνω, α εις τη μείον χ ίσον μείον 1 δια b. Χ συν c δια b, το γράφω αυτό σαν δύναμη με βάση το ή εις τη μείον χ ln α ίσον μείον 1 δια b. Πολλαπλασιάζω, πριν κάνω αυτή τη δουλειά να το κάνω μάλλον, εδώ, να πολλαπλασιάσω με το α εις την μείον c δια b, ίσον μείον 1 δια b επί α εις την μείον c δια b. Αυτό να το γράψω α εις την μείον χ συν c δια b, ίσον μείον 1 δια b επί α εις την μείον
C δια B. Αυτό το γράφω με αυτόν τον τύπο με βάση το E, δηλαδή χ συν C δια B επί E στην μείον χ συν C δια B ln α ίσον μείον 1 δια B επί α στην μείον C δια B. Πολλαπλασιάζω με το μείον ln α και εδώ και εδώ. Τώρα είναι ακριβώς σαν αυτή τη μορφή, με αυτό να είναι το ψ και αυτό να είναι το b, και τώρα λύνεται όπως λύσαμε τα παραδείγματα που κάναμε μέχρι τώρα. Ανάλογα με το τι θα βγει το b, μπορούμε να έχουμε 0 ή 1 ή 2 λύσεις. Αυτά ήθελα να σας δείξω για τις εξισώσεις. Κάνουμε πολλά παραδείγματα και πιστεύω καλύψαμε σχεδόν τα πάντα. Μπορείτε να λύσετε αυτές τις εξισώσεις χωρίς τη χρήση των συναρτήσεων Lambert. Με το GeoGebra μπορείτε γραφικά να βρείτε τις λύσεις ή να επαληθεύσετε αυτές τις λύσεις που βρήκανε. Πώς λύνονται αυτές οι εξισώσεις με το GeoGebra. Ας πάρουμε το πρώτο τελευταίο παράδειγμα. Δηλαδή, ήταν η εξίσωση χ τετάρτης ίσον 3 στη χ. Για να την λύσετε αυτή γραφικά με το GeoGebra, μεταφέρετε στο πρώτο μέλος και θεωρείτε τη συνάρτηση f του χ ίσον χ στην τετάρτη μείον 3 στη χ. Αν στο GeoGebra εισάγετε αυτή τη συνάρτηση, θα σας δώσει αμέσως τη γραφική της παράσταση. Η γραφική παράσταση δεν είναι ακριβώς όπως τη δείχνω. Ας πούμε ότι είναι κάπως έτσι. Τότε οι ρίζες της εξίσωσης αυτής είναι οι τετμημένες των σημείων τομής με τον άξονα των χ. Ας πούμε αυτή η τετμημένη είναι μείον 2, αυτή είναι 1, αυτή είναι 3. Οι ρίζες της εξίσωσης τότε θα είναι το μείον 2, το 1 και το 3. Τις οποίες μπορείτε να βρείτε με το GeoGebra με ακρίβεια μέχρι 15 δεκαδικών ψηφίων. Και να επαληθεύσετε τα αποτελέσματα τα οποία βρήκαμε εδώ ή να λύσετε τις εξισώσεις αυτές από την αρχή. Έχω προσθέσει 12 ασκήσεις για να τις λύσετε εσείς για εξάσκηση. Θα τις δείτε σε εικόνες στο τέλος του βίντεο. Στο τέλος του βίντεο υπάρχουν οι εικόνες αυτών που έχουμε δείξει και επιπλέον υπάρχει και μία σελίδα με 12 ασκήσεις άλυτες, όπου δίνω και τις απαντήσεις τι ακριβώς πρέπει να βρείτε. Αυτά για εξάσκηση δική σας. Θα ήταν πολύ σημαντικό για το κανάλι, για τη διάδοση του καναλιού, αν σας αρέσουν τα βίντεο αυτά, κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου και βάλετε και like. Αυτό θα βοηθήσει στη διάδοση του καναλιού. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε και τη σημερινή παρουσίαση. Να πω και κάτι τελευταίο. Όλες τις εικόνες, αυτές τις οποίες θα πάρετε στο τέλος του βίντεο, μπορείτε να τις πάρετε και σε ένα αρχείο PDF. Θα έχω τη διεύθυνση του αρχείου αυτού του PDF κάτω από την περιγραφή του σημερινού μαθήματος. Και πάλι σας ευχαριστώ.